Καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε σήμερα στα γραφεία της Κεντρικής Διοίκησης του Εθνικού Μετώπου για να κάνουμε μια συζήτηση με τον κύριο Γιάννη Νικολόπουλο, ο οποίος στο επάγγελμά του είναι δικηγόρος και κατέχει τη θέση του τομέα των διεθνών σχέσεων. Καλησπέρα σας, κύριε Νικολόπουλο. Καλησπέρα σας, κύριε Μουθάλη. Μια χαρά σας. Η πρώτη μου ερώτηση είναι γιατί Εθνικό Μέτωπο, τι σας οδήγησε να επιλέξετε αυτόν τον πολιτικό φορέα και να συστρατευτείτε μαζί. Γιατί διαπίστωσα από την αρχή ότι είναι ένας φορέας ο οποίος συσπηρώνει όλες τις υγιείς δυνάμεις της εθνικιστικής παράταξης. Με τις διαφορές που ενδεχομένως έχουν μεταξύ τους, αλλά υπάρχει σεβασμός, διάλογος, κατανόηση, ποιότητα. Πιστεύω ότι αυτές είναι βασικές προϋποθέσεις. Η καλύτερα είναι τα υγιή θεμέλια που πρέπει να υπάρχουν για να οικοδομηθεί ένα αυθεντικό εθνικιστικό κίνημα. Μακριά από γραφικότητες, μακριά από εξτρεμισμούς, μακριά από φετιχισμούς. Πρέπει να σημειώσουμε εδώ ότι έχετε πολύχρονη πορεία στον εθνικιστικό χώρο, οπότε είναι έτσι βαριά η άποψή σας για αυτό το. 21 χρόνια για την ακρίβεια. Μάλιστα. Ας πιάσουμε το φάκελο ευρωεκλογές. Έχει ακουστεί ότι θα κάνει αυτόνομη κάθοδο το Εθνικό Μέτωπο. Υπάρχει περίπτωση δική σας υποψηφιότητας? Ακούστε κάτι, εδώ και ένα χρόνο περίπου το Εθνικό Συμβούλιο του Εθνικού Μετώπου αποφάσισε την αυτόνομη κάθοδο στις ευρωεκλογές. Τώρα, εις ό,τι αφορά το δεύτερο σκέλος της ερώτησής σας, ό,τι αφορά το άτομό μου, δηλαδή το κατά το πόσο εγώ θα είμαι υποψήφιος, είναι κάτι το οποίο θα αποφασιστεί από τα αρμόδια όργανα του κινήματος. Είναι πρόωρο να πω το οτιδήποτε. Ναι. Αν εσείς όμως καλούσασταν να επιλέξετε μεταξύ ευρωεκλογών και τοπικής αυτοδιοίκησης, τι θα σας ενδιαφέρει περισσότερο και γιατί? Είμαι ήδη υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος στο Δήμο Καλαμάτας με έναν ανεξάρτητο εθνικιστικό συνδυασμό, την Ελληνική Δράση για την Καλαμάτα, της οποίας ηγείται το ιστορικό στέλεχος του εθνικιστικού κινήματος, ο κ. Γιώργος Δημητρούλιας. Αυτό είναι πλέον δεδομένο. Από εκεί και πέρα δεν μου εμποδίζει κανένας να είμαι υποψήφιος και στις ευρωεκλογές. Είναι διαφορετικές εκλογές. Πολύ ωραία. Ίσα-ίσα θα έλεγα ότι είναι μια πρόκληση να μπορέσουν να ανταποκριθώ και στις δύο ταυτόχρονα. Και είναι και πολύ κοντινές ημερομηνίες. Ακριβώς. Εάν κατεβείτε στις ευρωεκλογές, είτε κατεβείτε μάλλον είτε όχι, ποια είναι η ατζέντα του Εθνικού Μετώπου για τις ευρωεκλογές και κατ' επέκταση, εάν καταφέρει να μπει στην Ευρωβουλή? Το Εθνικό Μέτωπο κατέρχεται σε ευρωεκλογές θέλοντας να προβάλλει την κεντρική του πολιτική ατζέντα, δηλαδή την αντίθεσή του στην λαθρομετανάστευση, που καλύτερα θα πρέπει να μιλήσουμε για έναν άγριο και μαζικό επικισμό αλλογενών πληθυσμών στην κυρία Ήπειρο. Είναι κάτι που απειλεί την εθνική μας ταυτότητα, την εθνική μας υπόσταση, αλλά όχι μόνο της Ελλάδας, αλλά και κατ' επέκταση της υπόλοιπης Ευρώπης. Θέλουμε για μία ακόμα φορά να καταναλώσουμε την θέση μας ότι η Τουρκία σε καμία περίπτωση δεν έχει καμία θέση στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ούτε τώρα, ούτε σε 10 χρόνια, ούτε σε 20, ούτε ποτέ. Γεωγραφικά, ιστορικά, πολιτισμικά, θρησκευτικά αν θέλετε, δεν έχει καμία σχέση με το ευρωπαϊκό μοντέλο. Αντίθετα θα έλεγα ότι αποτελεί τον αντίποδα του ευρωπαϊκού μοντέλου. Αποτελεί αυτό που ανέκαθεν τα ευρωπαϊκά έθνη αντιμετώπισαν και πολέμησαν. Να ρωτήσω κάτι, αναφερθήκατε στη λαθρομετανάστευση. Πολλοί αναφερόμενοι στην πάταξη της λαθρομετανάστευσης αναφέρουν την κατάρριξη του Δουβλίνου 2. Εσάς είναι ο ίδιος τρόπος ο οποίος θα καταπολεμήσετε αυτό το φαινόμενο? Κατά τη γνώμη μου, ο τρόπος με τον οποίο πρέπει να αντιμετωπιστεί το φαινόμενο της λαθρομετανάστευσης κινείται σε δύο βασικούς άξονες. Ο ένας είναι η ασφαλής και αποτελεσματική κίνηση των συνόρων. Φύλαξη των συνόρων, με συγχωρείτε. Πρέπει από κοινού τα ευρωπαϊκά έθνη να χαράξουν μια κοινή πολιτική για τη φύλαξη των ευρωπαϊκών συνόρων. Είναι κάτι το οποίο αφορά άμεσα την Ελλάδα, γιατί η Ελλάδα αποτελεί ως γνωστόν εδώ και πάρα πολλά χρόνια βασική πύλη εισόδου των λαθρομεταναστών στην Ευρώπη. Είναι και σύνορα της Ευρώπης ουσιαστικά. Από εκεί και πέρα πρέπει σε καμία περίπτωση πρέπει να σταματήσει με κάθε τρόπο η συνεχής νομιμοποίηση των λαθρομεταναστών, οι οποίοι εισέρχονται παρανόμως στη χώρα μας. Και στη χώρα μας αλλά και στις άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Μάλιστα. Να συνεχίσουμε λίγο για τις ευρωεκλογές. Πείτε μου, πώς θα βλέπατε τυχόν συνεργασίες με τα κόμματα που είναι εδώ στην Ελλάδα? Δεν υφίσταται τέτοιο θέμα. Δεν υφίσταται τέτοιο θέμα. Έχουμε αρχίσει εξ αρχής διαχωρίσει τη θέση μας για πολλούς και διάφορους λόγους. Και το Εθνικό Μέτωπο είναι αποφασισμένο να πορευτεί μόνο του. Πολύ ωραία. Συνεργασίες όμως εντός του Κοινοβουλίου, του Ευρωκοινοβουλίου, εάν καταφέρετε τελικά και μπείτε στην Ευρωβουλή, ξέρετε, υπάρχουν και χώρες οι οποίες αντιμετωπίζουν λίγο πολύ τα ίδια προβλήματα με εμάς. Θα μπορούσατε λοιπόν
να κάνετε ένα ισχυρό μπλοκ με κάποιες άλλες χώρες, με κάποια άλλα σχήματα πολιτικά, ούτως ώστε να φωνάξετε τα προβλήματα, να αντιληφθούν και οι υπόλοιποι Ευρωπαίοι? Αυτό είναι κάτι αναμφίβολο. Ήδη βρισκόμαστε στις συζητήσεις με το γαλλικό εθνικό μέτωπο του Μαρίν Le Pen. Βρισκόμαστε σε συζητήσεις με όμορα σχήματα στη γειτονική μας χώρα, την Ιταλία. Μάλιστα, μέσα στις επόμενες εβδομάδες θα έχουμε κάτι περισσότερο να ανακοινώσουμε πάνω σε αυτό. Υπάρχει μια κοινή στρατηγική, κάτι που ανέκαθεν ήταν και προσωπική μου άποψη, ότι μόνο ενωμένοι οι Ευρωπαίοι εθνικιστές και πατριώτες μπορούν να αντιμετωπίσουν τις προκλήσεις της τρίτης χιλιετίας. Μάλιστα. Οφείλω σε αυτό το σημείο να σας πω ότι η Μαρίν Le Pen το τελευταίο διάστημα, τους τελευταίους περίπου 2-3 μήνες, έχει αναλάβει την πρωτοβουλία να δημιουργήσει μια ευρύτερη ομάδα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, συζητώντας και απευθυνόμενοι ακόμα και σε σχήματα που δεν μπορούν να χαρακτηριστούν εθνικιστικά, αλλά αναφέρομαι για παράδειγμα στη Lega Nord. Είναι ένα λαϊκιστικό αντιμεταναστευτικό κόμμα που έχει βάσει τη Βόρεια Ιταλία. Δεν μπορεί να χαρακτηριστεί σε καμία περίπτωση ως εθνικιστικό, αλλά διαπιστώσαμε στην πράξη όμως ότι υπάρχει η δυνατότητα μιας προγραμματικής εγγύησης μαζί του. Υπάρχουν δηλαδή πολλά κοινά σημεία επαφής και τομείς πάνω στους οποίους μπορούμε να συνεργαστούμε. Πολύ ωραία. Μιας και κατέχετε τον τομέα των διεθνών σχέσεων στο εθνικό μέτωπο, δεν μπορώ παρά να σας ρωτήσω για τις τελευταίες εξελίξεις του Κυπριακού. Θα έχετε ακούσει σίγουρα ότι γίνεται μια προσπάθεια επίλυσης του θέματος. Ποια είναι η γνώμη σας γι' αυτό? Θα σας υπενθυμίσω, κυρία Κουρδαλή, ότι όταν το 2009, όχι και τόσο μακριά, ο κύριος Σαμαράς έθεσε υποψηφιότητα για την Προεδρία της Νέας Δημοκρατίας, μια δημόσια παρακαλώ δέσμευσή του ήταν ότι θα απορρίψει κάθε μορφή ή παραλλαγή ενός νέου σχεδίου Ανάν. Τα γεγονότα δυστυχώς των τελευταίων ημερών τον διέψευσαν. Ναι. Ο κύριος Σαμαράς μίλησε ήδη για ελληνοκυπριακή κοινότητα, που σημαίνει ότι de facto αποδέχεται τη διχοτόμηση ή καλύτερα την ομοσπονδιοποίηση του νησιού. Σύμφωνα με το εθνικό μέτωπο. Και αυτό είναι η επίσημη θέση του. Η μόνη δίκαιη και βιώσιμη λύση του κυπριακού προβλήματος είναι η εφαρμογή της θεμελιώδης αρχής του διεθνούς δικαίου αλλά και του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, δηλαδή η αρχή της αυτοδιάθεσης. Ο κυπριακός λαός, ο ελληνικός κυπριακός λαός, με ελεύθερο δημοψήφισμα, πραγματικά ελεύθερο δημοψήφισμα, θα αποφασίσει για το μέλλον. Θα αποφασίσει δηλαδή αν θέλει να συνεχίσει να είναι ένα ανεξάρτητο κράτος, αν θέλει να ενσωματωθεί στην Ελλάδα, αν θέλει, λέμε τώρα, να ενσωματωθεί στην Τουρκία. Οποιαδήποτε άλλη λύση πάνω σε αυτό το πρόβλημα δεν είναι αποδεκτή από μας σε καμία των περιπτώσεων, και είμαι κατηγορηματικό σε αυτό, και τη θεωρούμε σκάτη προδοσία. Ας ελπίσουμε ότι θα τους δοθεί η δυνατότητα, όπως πριν από 10 χρόνια, που το απέρριψαν το σχέδιο. Ακριβώς το απέρριψαν με συντριπτική πλειοψηφία και έχω απόλυτη εμπιστοσύνη στον πατριωτισμό των Ελλήνων της Κύπρου. Πολύ ωραία. Θέλετε να μου πείτε λίγο τη θέση σας για τα Σκόπια. Θα μπορούσατε να δεχτείτε κάποιο προσδιορισμό γεωγραφικό? Σε καμία των περιπτώσεων. Είμαστε οι μόνοι οι οποίοι έχουμε παραμείνει σταθεροί στην απόφαση που πάρθηκε το 1992 από το Συμβούλιο των Πολιτικών Αρχηγών, το οποίο ακόμα και ήδη πήραν αυτή την απόφαση, στη συνέχεια την ανέρεσαν. Σας υπενθυμίζω ότι ο κύριος Σαμαράς τότε έριξε υποτίθεται την κυβέρνηση Μητσοτάκη ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Και σήμερα υιοθετεί τις θέσεις του κυρίου Μητσοτάκη. Για εσάς ποια είναι η ονομασία δηλαδή? Για μένα, σε καμία περίπτωση η ονομασία δεν πρέπει να περιλαμβάνει είτε ως κυρίως συνθετικό, είτε ως παράγωγο τον όρο Μακεδονία. Σε καμία των περιπτώσεων. Η δημοκρατία, ο παράδειγματος χάρη, άμα δεν την προσωπική μου άποψη, η ονομασία Δημοκρατία του Βαρδάρη θα ήταν η πλέον ιδανική και δίκαιη, θα έλεγα, για τη συγκεκριμένη γεωγραφική περιοχή, έτσι ονομαζόταν μέχρι και το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ας έρθουμε λίγο, ας πάμε λίγο πιο μακριά, στη Ρωσία. Θεωρείτε λοιπόν ότι το ελληνικό κράτος θα πρέπει λίγο να ανοίξει τις σχέσεις του προς την Ρωσία, μιας και είναι και μια ομόδοξη χώρα? Υπάρχει κάποιος κίνδυνος εάν θα κάνει ένα τέτοιο άνοιγμα? Προσωπικά δεν βλέπω κανένα κίνδυνο παρά μόνο την εχθρότητα ενδεχομένως των Ηνωμένων Πολιτειών. Ναι. Ακούστε κάτι. Το έχω πει επανειλημμένως, το λέω και ακόμα μια φορά. Ευρώπη χωρίς τη Ρωσία δεν είναι Ευρώπη. Μιας και αναφερθήκατε στην Ευρώπη. Είναι ένας λαός ο
οποίος έζησε κάτω από 70 χρόνια από το σταλινικό καθεστώς, δεν κατόρθωσαν δεν απόλυσε όμως ούτε την ορθόδοξη πίστη του, ούτε την ευρωπαϊκή του κουλτούρα, ούτε τις κοινές πολιτισμικές αξίες που μοιραζόμαστε. Σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να τους κλείνουμε την πόρτα. Πολύ ωραία. Μιας και αναφερθήκαμε λοιπόν στην Ευρώπη πάλι, έχουμε την αίσθηση ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση προσπαθεί να κάνει μια σύσταση ενιαίας ομοσπονδίας και όχι να μπορέσει να κρατήσει κάθε κράτος την εθνική ταυτότητα. Εσείς το βλέπετε αυτό και θα ήσασταν υπέρ της Ευρώπης, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, κατά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ποια είναι η θέση σας? Εγώ προσωπικά είμαι πεπισμένος ευρωπαϊστής. Ωστόσο θεωρώ ότι μία Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία δεν είναι η πλέον ενδεδειγμένη λύση. Γιατί κάτι τέτοιο θα συντρίψει και θα εξαλείψει τις ιδιαιτερότητες και των επιμέρους κοινών. Οπότε είμαστε εναντίον της Ομοσπονδιακής Ευρώπης, είμαστε υπέρ μιας συνομοσπονδίας ανεξαρτήτων κρατών, όπου κάθε έθνος και κάθε έθνος κράτος θα διατηρεί την ταυτότητά του, θα διατηρεί την εθνική του κυριαρχία, εντεταγμένο μέσα σε μια ευρύτερη συνομοσπονδία, όπου θα υπάρχει μια κοινή συνεργασία σε όλους τους τομείς. Δηλαδή, ουσιαστικά μου λέτε ότι θα γίνονται κάποιες συμφωνίες διακρατικές, αλλά μέχρι εκεί. Ακριβώς. Μάλιστα. Ακριβώς. Δεν μπορεί σε καμία περίπτωση η Ευρωπαϊκή Ένωση να μετεξελιχθεί στα πρότυπα των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής δεν είναι λαός, είναι πληθυσμός. Είναι ένας πληθυσμός ο οποίος προήλθε από τη μετανάστευση. Βάσει όλων αυτών που μας είπατε, αντιλαμβανόμαστε λοιπόν ότι στην Ευρωβουλή περνάνε κάποια νομοσχέδια τα οποία θα ψηφίζουν οι ευρωβουλευτές και αφορούν κιόλας κάποια έθνη. Αλλά δεν συνυπολογίζεται ποτέ η κουλτούρα, τα ήθη, τα έθιμα. Πώς μπορεί λοιπόν να είναι εφικτός ένας νόμος να παράξει έργο, πολιτική? Μιλήσατε για κουλτούρα, ήθη και έθιμα. Εγώ θα σας πω ότι από την προσωπική μου εμπειρία τουλάχιστον το 80% της κουλτούρας, των ηθών και των εθήμων των ευρωπαϊκών λαών είναι κοινά και βασίζονται στον ελληνικό και ρωμαϊκό πολιτισμό. Δεν νομίζω ότι είναι αυτό το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι ότι δεν έχουν επίγνωση των ιδιαιτεροτήτων που υπάρχει σε κάθε χώρα. Πήγαμε και κάτι τελευταίο. Θεωρείτε πλέον ότι υπάρχει μια στροφή του κόσμου προς τον εθνικισμό? Είναι όντως στροφή, είναι συνειδητοποιημένο, είναι για να τιμωρήσει τους πολιτικούς? Κοιτάξτε, ότι υπάρχει στροφή είναι ένα γεγονός πλέον αναμφίβολο. Δεν μπορεί κανένας να το αμφισβητήσει. Σε ό,τι αφορά τώρα τα κύτταρα αυτής της στροφής, σίγουρα μέσα σε αυτό είναι και η διαμαρτυρία, είναι και η δυσαρέσκεια για το πολιτικό σύστημα. Αυτό δεν ελοχεύει τον κίνδυνο ότι αν δεν κατορθώσουμε εμείς, οι οποίοι θέλουμε να αντιπροσωπεύσουμε το εθνικό κίνημα στην Ελλάδα, να μετατρέψουμε αυτή τη διαμαρτυρία, δεν το θεωρώ κακό το ότι υπάρχει αυτή η διαμαρτυρία. Απλά θεωρώ ότι αυτό δεν επαρκεί μακροπρόθεσμα. Γιατί η διαμαρτυρία έρχεται και απέρχεται. Ουσιαστικά δηλαδή πρέπει να θεωρώ ότι το δικό μας καθήκον είναι να μετατρέψουμε αυτή την αυθόρμητη δυσαρέσκεια και αγανάκτηση που δικαιολογημένα υπάρχει σε ένα σημαντικό ποσοστό των Ελλήνων σήμερα, να τους μετατρέψουμε σε συνειδητούς εθνικιστές. Αυτή είναι η πρόκληση, αυτό είναι το καθήκον μας. Να γίνει στάση ζωής. Ακριβώς. Θεωρώ ότι κάποιοι άλλοι οι οποίοι δεν προσπάθησαν να κάνουν κάτι τέτοιο. Δεν μπόρεσαν να μεταλαμπαδεύσουν την ιδεολογία του εθνικιστή ως προσωπική πλέον. Ακριβώς. Πολύ ωραία. Να σας ευχηθώ καλή επιτυχία και στην τοπική αυτοδιοίκηση, μιας και είναι το σίγουρο. Και εύχομαι τα καλύτερα και για το μέτωπο και προσωπική. Να είστε καλά.